in the dark. I see your smile. Do you feel my heat on my skin? Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Take off my clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes and bless me further. Don't ask me why, don't ask me why, don't ask me why. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με ένα θέμα που σίγουρα έπρεπε να ασχοληθούμε. Το θέμα μας είναι οι απόκριες. Αλήθεια, πώς περνάτε τις απόκριες? Εμείς λίγο διαφορετικά τις περνάμε τις απόκριες. Θέλετε να δείτε πώς? Μείνετε μαζί μας για να το δείτε. Για να δούμε όμως πώς ξεκινάει πάντα βασικά η περιπέτειά μας με τις απόκριες. Και πώς εμείς κάνουμε τις τρέλες μας και τις απόκριες. Για τις απόκριες, you only live once, περισσότερο. Λοιπόν, επειδή όλα τα έχουμε κάνει στο Travel the World, είπαμε να κάνουμε και κάτι ακόμα. Κοιτάξτε, τα μαλλιά. Ήρθε σήμερα για μια παρουσίαση στο ΕΠΑΛ της Βερίας και είπα να μας κάνουν για μας παρουσίαση. Για να δούμε τώρα τι θα βγάλει αυτό το μαλλί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα βγάλει. Τραβάς. Ναι. What the fuck? Κοιτάξτε εδώ. Μαλάκα. Κατευθείαν έφυγε. Δεν το έχουν πει ακόμα στο λαιμό πλάγια. Θα φύγουν πρώτα τα κεντρικά. Τι ρε? Την επόμενη μέρα στο σχολείο είχαμε να κάνουμε μία δουλειά ακόμα. Είχαμε να κάνουμε ένα πάρτι.
Πόση ώρα θα περιμένουμε εδώ πέρα? Καλό περνάς εσύ, Αντικήθυρα. Για να δω. Α, είναι σαν... Τόσο μικρά είναι. Όχι ρε, δεν είναι όλο. Τα μικρά διαμάντια λέει. Σύμφωνα με ένα άρθρο, η Ελλάδα βρίσκεται εδώ πέρα στην 78η θέση πιο χαρούμενης χώρας. Πάνω από... Κώστα Ρίκα. Πάνω από τη Μαλαισία και το Αζερμπαϊτζάν. Κάτω, συγγνώμη. Δηλαδή, αν πας στο Αζερμπαϊτζάν, είσαι χαρούμενος με τους τζιχαντιστές. Ενώ στην Ελλάδα, με όλα αυτά δεν είσαι χαρούμενος. Κοίτα εδώ, δεν είσαι χαρούμενος. Γιατί το Αζερμπαϊτζάν έχει τζιχαντιστές? Όχι, αλλά με όλα αυτά δεν είσαι χαρούμενος. Φυσικά. Είμαστε στη Θεσσαλονίκη, ξενοδοχείο. Ήρθαμε εδώ για ένα βράδυ. Από ό,τι φαίνεται όμως δεν θα βγάλουμε και τίποτα γιατί... Δεν ξέχασαν πάρει το φωτιστή. Και έτσι λοιπόν περιμένοντας, χαζεύαμε και εμείς τις εικόνες. Ξύπνα αγόρι μου, φεύγουμε αγόρι μου. Ξύπνα. Άντε γαμίσου ρε. Άντε ρε ξύπνα. Ακόμα μέσα είναι. Λοιπόν, η μητέρα μας έχει μείνει πάρα πολύ ώρα γιατί δεν βρίσκει δωμάτιο. Κοιμήθηκες, Πες δύο λόγια. Πώς περνάς εδώ στο μαξιλάρο το καναπέ. Πες δύο λόγια. Πες. Φύγε. Σίγα μάνα. Είσαι. Μαλάκα. Γιατί έχουμε εγκλωβιστεί εδώ πέρα. Στη συνέχεια γυρίσαμε πάλι πίσω στο χωριό. See
επόμενη μέρα ξεκινούσαμε με τους συμμαθητές μου για να πάμε μια εκδρομή στο Μουσείο των Βαλκανικών Πόλεμων. Soldier, baby. Yeah, I know you been like that. Got it like a holster, baby. Show them say you're wicked like that. We live where the war is raging, chasing our crazy dreams, hoping that the bridge won't cave in. So now we'll let it all go free. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. My shit don't like stepping at the dance. Give me the thing, I made me rock, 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 rock. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. My shit don't like stepping at the dance. Give me the thing, I made me light it up. Show them your flame to the fire. It's spraying like your name on a flyer. They wanna tame your desire, but you light it up, now your aim getting higher. I dey wait for Messiah, but until that day I'ma rise up high. I put my light in the air. I wanna see everywhere. I wanna let me see you. Είμαστε εδώ πέρα στο Μουσείο των Βαλκανικών Πολέμων. Από εδώ πέρα βλέπετε όπως βλέπετε εδώ τα κοριτσιά για φωτογραφίες. Ξέρεις ότι δεν ακούγεται τίποτα στο βίντεο. Στο κορογιόν λέγεται. Θέλει. Άντε πάμε το πάρουμε, έλα. Ο Κρύπας κύριε θα έχει πάρει οτιδήποτε άλλο εκτός από σνίκερ. Αυτό είναι κάμερα. Μαμά είναι σε TV. Δεν τα πετάξω. Έλα φτάνει. Αλλά και εγώ δεν καθόμουν έτσι. Ναι ρε πέτα τα. 1 ευρώ. Τραπέζι. 3 αγόρια. Ωραία μπλούζα. Να μην χορέψει δηλαδή σκοτείς να πιάσει μια ντομέρα. Ο χοντρός από το πρωί. Και μετά πήγες έτσι. Ραν. Blow kiss, fire a gun. Δεν λέει καν μπλόκις. Blow a kiss, fire a gun. Μπλόκις λες. Blow a kiss. Το λέει γρήγορα ρε πλάκα. Μπλόκις είπες. Blow kiss. Blow a kiss. Μπλόκις. Blow a kiss είπα. Όχι έτσι να φύγω ρε. Τώρα μαλά η χόινα. Πάμε τέτοιο. Πάμε αστικό. Εσύ πήγαινες kickbox. Αστικό είναι. Τώρα μια πάμε. Δεν σου υπάρχει την Ρε Γιάννη κοντρέκα μου. βρωμάει κρύπας. Τι αν κάνουμε ζεσταίνει τουλάχιστον. Πού πήγαν όλοι ρε. Πάμε. Τρώει, πάλι τρώει ρε βλάκα. Πάμε. Γεια σας και σήμερα στο Hot Party. Μιλάω αδέρφια Φιώνα. Θέλω την μπλούζα. Και έτσι μετά από αυτό αρχίσαμε τον δρόμο για το σπίτι. Met this girl in Hollywood, but I pulled up in a Honda. She was 5'2" with some attitude, and I could tell that she get it from her mama. Go ahead, get loose with it. Girl, don't be stuck up. Put your hands in the air now, jump, jump. Girls just wanna have fun, fun. Now do your dance, don't be shy. Go to work like a 9 to 5. In your mirror, on your chair.
Now get it while your mama ain't there. Hey now, girl, I like the way you bring that back. Hey now, but does your mama know you dance like that? Does your mama know you dance like that? Hey now, hey now, does your mama know you dance like that? Θα πάμε έτσι που σπετάμε πέντε. Έλα, τραβήξουμε βίντεο που θα πάμε στο ρηφάνι. Ούτε καν. Ναι, όταν θα λέμε πάμε να φύγουμε, θα τραβήξουμε λίγο από το πλάνο έτσι που θα φεύγουμε. Πάμε. Και μετά όταν πάμε Αλεξάνδρεια θα βγάλουμε και εκεί. Πάμε, Ο κάμεραμαν. όχι, δεν κοίταξε να πάμε. Πάμε τώρα έτσι μόνοι μας. Θα κάνουμε πως πέσουμε φορές και το συνεχίσουμε να κατεβούμε. Πάμε τώρα στο πατάμε. Και όταν φύγουμε, Δεν ζουμάρει στο βίντεο. θα βγάλουμε και εκείνο το... Ποιο χωριό είναι αυτό ρε βάχα Χαλκιδόνα. Τρέχα, συνέχισε, τρέχα ρε. Έλα! Ο χοντρός κοίτα. Πάμε μας χάρη φωτογραφία, έλα. Τρεβάω slow motion. Έλα. Πίδα. Κάτσε. Αλλά και δεν τον τράβηξα. Run. Έχω μία ερώτηση. Τι είναι αυτό! Επιλέξει! Εγώ θα άρχισε τα παιδιά να μην τα πάρει. Ωραία. Γαμώ τα μαλλιά σου! Τα μαλλιά μου. Σήκω τα μαλλιά μου. Αγαπάω τον Γιάννη. Γιάννη, σ' αγαπάω. Ξέρω ότι μ' ακούς, Γιάννη. Βασικά σε πίσω που θα μ' ακούσει. Εδώ πέρα βλέπουμε τη φάτσα του πιο μαλάκα άνθρωπου που έχει 900 στρέμματα στη Κοζάνη. Έχεις έτσι να έχεις και μαζί της. Μαλάκα μία εδώ έτσι. Εγώ δεν θα πάω τίποτα. Δες λίγο, χωρίς να πάω. Δεν σε βαρέ, δες λίγο. Για βαρέ εμένα δυνατά. Ρε βλάκα χοντρέ. Βάρα με δυνατά. Μίλτος, πες το σύνδημα του ΠΑΟΚ. Ασσαλάμ αλέικουμ χαμπίμπια. Δεν είμαι ΠΑΟΚ. Αλεξανδούλα είσαι.